σας και ένα βίντεο. Είμαι η Αναστασία. Ήθελα να πάω ένα μωρό, οπότε λέω να πάω και σήμερα να πάω το κατάστημα που λέγεται Μωρά. Ήθελα να πάω πάρα πολύ, οπότε πρέπει να πάω εκεί σίγουρα, γιατί πάω εκεί επειδή σε λίγο θέλω ένα μωρό ή θα με έχει και δεν φοράω παπούς, φοράω τα κούνια, κάτι τέτοια. Και τι γίνεται, ήθελα πάρα πολύ να πάρω. Είναι πολύ μακριά, οπότε πρέπει να πάω. Η μαμά μου με περιμένει. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Δεν ξέρω. Να το yes. Να πάω τώρα εγώ. Ήρθα εδώ που λέγεται πάμε σε βίντεο Μωρά. Ήθελα να πάω πάρα πολύ. Γεια σας. Ναι. Πάντα ήθελα να κάνω ένα μωρά, αλλά δεν μ' άρεσε. Δεν θα πάρω ένα αγόρι, θέλω ένα κορίτσι. Τα πήρα όλα. Όποτε πήγα. Για να δούμε. Δυνατούμε. Θέλω πάρα πολύ να πάρω. Και εδώ αφήνω την κάμερα. Αυτό δεν είναι τελειώς, γιατί είναι εδώ. Οπότε να πάρω ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Να το κοιτώ. Αυτό είναι κανονικό μωράκι. Οπότε θέλω να πάρω και εδώ δύο, δεν ξέρω. Για να ξεκινήσω. Αγόρι ή κορίτσι. Αφήνω με το αγόρι, Αύριο κάνω εγώ καταδάξιμα. Σήμερα κλείνω σε λίγο το βίντεο. Να το περιμένετε τα ρούχα. Bye bye. Ήρθα. Το αφήνω αυτό το μωρά και παίρνω αυτό. Πρεγιασία, συγγνώμη, κλείσα, οπότε δεν μιλάω άλλο. Πάω τη μαμά μου να πω ότι διάλεξα ένα κορίτσι και μετά να δούμε. Γεια!